Το Arduino έχει γίνει της μόδας. Στην εποχή που ζούμε, ο καθένας, ακόμα και κάποιος που δεν ξέρει να γράψει μια γραμμή κώδικα ή δεν έχει ιδέα από βασικά ηλεκτρονικά, μπορεί με τη βοήθεια ενός AI να πετάξει μερικές εντολές και να δημιουργήσει ένα project. Ωραία. Και μετά τι? Μέχρι εκεί είναι? Γιατί με το που θα στραβώσει κάτι, με το που θα κολλήσει το σύστημα ή καεί η έξοδος, το πετάνε στην άκρη και δεν ξέρουν τι να κάνουν. Γιατί γίνεται όμως αυτό? Γιατί αν δεν ξέρεις να συνδέσεις μια πύλη NAND και ένα MOSFET, ο προγραμματισμός δεν πρόκειται να σώσει το project σου. Θα είσαι πάντα ο αλλαχτής πλακετών που αλλάζει εξαρτήματα στην τύχη μέχρι να βρει τι φταίει. Από software μέχρι hardware. Σήμερα θα σταματήσουμε να μαντεύουμε. Θα δούμε μαζί τι είναι και πώς λειτουργεί πραγματικά αυτό το τσιπάκι που προγραμματίζουμε. Με τη βοήθεια ενός επεξεργαστή της σειράς PIC θα σας εξηγήσω τη λογική της γλώσσας μηχανής και θα σας δείξω γιατί τα ψηφιακά κυκλώματα δεν είναι τίποτα άλλο από αναλογικά που δουλεύουν στα άκρα τους. Πατάς το κουμπί και περιμένεις να δουλέψει ή ξέρεις τι γίνεται με στο πυρίτιο? Ξεκίνησα με τα ψηφιακά κυκλώματα προγραμματίζοντας τον 8088. Για όσους ξέρουν αυτό το θρυλικό τσιπάκι. Μια εποχή που στην Ελλάδα το κινητό τηλέφωνο ήταν η επιστημονική φαντασία και ο υπολογιστής στο σπίτι σπάνιο είδος. Εκεί έμαθα την αλήθεια. Έμαθα πώς κινείται το ρεύμα μέσα στο τσιπ, αυτό που ονομάζουμε bit. Σήμερα βλέπω νέους να προσπαθούν να χτίσουν project χωρίς να ξέρουν ούτε γλώσσα μηχανής, ούτε βασικά αναλογικά ηλεκτρονικά. Και το αποτέλεσμα? Αποτυχάνουν, απογοητεύονται και τα παρατάνε. Πρέπει να καταλάβετε κάτι. Η γλώσσα μηχανής είναι μία. Είναι αυτή που καταλαβαίνει το πυρίτιο. Το τσιπάκι δεν ξέρει αγγλικά. Οι γλώσσες προγραμματισμού, από την άλλη, υπάρχουν σε δεκάδες μορφές. Μόνο και μόνο για να βοηθάνε τον άνθρωπο να φέρουν τον προγραμματισμό στα μέτρα μας και στη γλώσσα μας. Αλλά στο τέλος της ημέρας, όλες μεταφράζονται σε αυτή τη μια και μοναδική γλώσσα μηχανής. Αν δεν ξέρεις τι ζητάει το chip, αν δεν ξέρεις πώς το 0 και το 1 γίνονται τάση και ρεύμα, τότε δεν προγραμματίζεις. Απλώς ελπίζεις ότι η μετάφραση θα δουλέψει. Πάμε όμως στο BIC και σε ένα παράδειγμα. Πρέπει να καταλάβετε ότι υπάρχει μια ιεραρχία, μια σκάλα που κατεβαίνει από τον άνθρωπο προς τη μηχανή. Στην κορυφή βρίσκονται οι γλώσσες υψηλού επίπεδου, όπως η C ή οι βιβλιοθήκες του Arduino. Αυτή η γλώσσα που καταλαβαίνουμε εμείς οι άνθρωποι. Γράφουμε λέξεις που μοιάζουν με αγγλικά για να δώσουμε εντολές. Αυτή η γλώσσα όμως μεταφράζεται στην assembly. Η assembly δεν είναι πια ανθρώπινη. Είναι συγκεκριμένες οδηγίες που δίνονται στην εσωτερική μονάδα του κάθε επεξεργαστή. Εδώ δεν λέμε άναψε το φως, αλλά λέμε στείλε δεδομένα από αυτόν τον καταχωρητή σε εκείνη την πύλη. Και τέλος φτάνουμε στη γλώσσα μηχανής, το γνωστό δεκαεξαδικό. Αυτή είναι η τελική μορφή, μια σειρά από δεκαεξαδικούς αριθμούς που καίγονται μέσα στη μνήμη του chip. Αυτό είναι το μόνο πράγμα που καταλαβαίνει το πυρίτιο. Οι ηλεκτρικές καταστάσεις που αποθηκεύονται και εκτελούνται. Όσο πιο ψηλά μένεις στη σκάλα, τόσο πιο εύκολα προγραμματίζεις, αλλά τόσο λιγότερο καταλαβαίνεις τι πραγματικά συμβαίνει μέσα στο chip. Φανταστείτε ότι θέλετε να παραγγείλετε ένα καφέ. Σε γλώσσα υψηλού επίπεδου όπως η C, είναι σαν να λες στο σερβιτόρο: θέλω ένα φρέντο εσπρέσο. Είναι εύκολο για σένα, αλλά ο σερβιτόρος πρέπει να ξέρει τη διαδικασία. Σε assembly, που είναι γλώσσα χαμηλού επίπεδου, είναι οι οδηγίες προς τον μπαρίστα. Πάρε 20 γραμμάρια καφέ, πάρε το κουμπί της μηχανής, βάλε πάγο. Στη γλώσσα μηχανής είναι το ίδιο το ρεύμα που ζεσταίνει το νερό και η πίεση της αντλίας. Το Arduino σου επιτρέπει να λες απλά φτιάξε καφέ, αλλά αν η μηχανή χαλάσει ή βουλώσει, εσύ δεν ξέρεις να τη φτιάξεις γιατί δεν έμαθες ποτέ πώς δουλεύει η αντλία της. Ας ανοίξουμε το block diagram όμως του PIC. Μην τρομάζετε με τις γραμμές, δείτε το σαν ένα αυτοματοποιημένο εργοστάσιο. Ο κρίσταλος, το ρολόι. Φανταστείτε ένα τύπο με ένα τύμπανο. Κάθε φορά που χτυπάει, όλοι κάνουν ένα βήμα. Αν σταματήσει, τίποτα δεν κυκλοφορεί στο εργοστάσιο. Ο program counter, ο επιστάτης, δείχνει ποια οδηγία θα εκτελεστεί. Λέει τώρα θα εκτελέσουμε την οδηγία 1, μετά τη 2, μετά θα κάνουμε ένα άλμα στην 5. Το stake, το ράφι, βρίσκεται ακριβώς κάτω από τον επιστάτη. Εκεί αφήνουμε σημειώσεις. Όταν πρέπει να κάνει ένα διάλειμμα για μια άλλη δουλειά, να μπει παραδείγματος χάρη σε μια υπορουτίνα. Η μνήμη, flash, το βιβλίο με τις οδηγίες, εκεί που γράφουμε το πρόγραμμα, σε γλώσσα μηχανής. Ο instruction decoder διαβάζει τις οδηγίες από το αρχείο
και δίνετε εντολή στις αντίστοιχες μονάδες να πιάσουν δουλειά. Οι διαδρόμοι. Ο Program Bus είναι μια στενή μονόδρομη μεταφορική ταινία που φέρνει τις οδηγίες από το αρχείο στο μεταφραστή και τρέχει ασταμάτητα. Και ο Data Bus, ο κεντρικός διάδρομος, είναι η μεγάλη διπλή μεταφορική ταινία. Από εκεί περνάνε όλες τις πρώτες ύλες, τα δεδομένα δηλαδή. Πηγαίνουν από τη μνήμη στην αλλού και εκεί πίσω στις εξόδους. Η αλλού, το τμήμα μηχανών, είναι ένα δωμάτιο γεμάτο από τις ψηφιακές πύλες, AND, OR, XOR. Ανάλογα με την εντολή, ανοίγει η κατάλληλη πύλη. Αν η εντολή είναι παραδείγματος χάρη για σύγκριση, τα δεδομένα περνάνε μέσα από την XOR. Ο Working. Εκεί αποθηκεύει προσωρινά τα αποτελέσματα η αλλού για να μην τα χάσει. Το Latch, η πύλη εξόδου. Εκεί είναι που το αποτέλεσμα κλειδώνει και βγαίνει έξω στον κόσμο. Αν ο κώδικας λέει άναψε, αλλά εσύ έχεις κακές συνδέσεις, το LED δεν θα ανάψει ποτέ. Το πρόβλημα συχνά είναι σε κάποιο θόρυβο του ρεύματος ή σε ένα τελειωμένο πυκνοτή. Αν δεν ξέρεις πώς δουλεύει το εργοστάσιο εσωτερικά, θα αλλάζεις πλακέτες μέχρι να γεράσεις. Στην πραγματικότητα, ο PIC είναι ένας απίστευτα γρήγορος αλλά ανόητος εκτελεστής. Αν εσύ κάνεις ένα λάθος στον κώδικα ή αν ένας πυκνοτής είναι χαλασμένος, ο PIC θα συνεχίσει να χτυπάει το τύμπανο και να μεταφέρει λάθος δεδομένα στο διάδρομο, χωρίς να διαμαρτυρηθεί. Η δύναμη δεν βρίσκεται στο μικροελεκτή, αλλά στο δικό σου μυαλό που ξέρει να διαβάζει το διάγραμμα και να καταλαβαίνει πού κόλλησε η μεταφορική ταινία. Σε assembly γλώσσα, ο PIC χρησιμοποιεί μόνο 35 εντολές, πολύ μικρός αριθμός που τους μαθαίνει σε μια νύχτα. Το Arduino, απ' την άλλη, έχει πάνω από 130 εντολές, που αν και φαίνεται ότι κάνει καλύτερη δουλειά, το καθιστά μεν ευκολότερο για τον προγραμματισμό, αλλά αργό και φλίαρο. Για να εκτελέσει μια εντολή, χρειάζεται περισσότερους τύπους ρολογιού, ας το πούμε έτσι για να καταλάβετε, αντί του PIC. Ας κάνουμε τώρα μια προσωμείωση μιας εντολής. Βλέπετε εδώ την εντολή move F port bit, W. Μεταφορά δεδομένων από την πόρτα στο working register. Φανταστείτε το ρολόι να χτυπάει και να ξεκινάει η κίνηση. Ο program counter δείχνει την εντολή. Η flash στέλνει τον κωδικό της στον instruction decoder. Ο μεταφραστής φωνάζει: εσύ από την πύλη εξόδου port B βάλε το περιεχόμενό σου στο μεγάλο διάδρομο, στο data bus. Η τρέχουσα κατάσταση της πόρτας, παραδείγματος χάρη το 1, ανεβαίνει στην ταινία του data bus. Τα δεδομένα φτάνουν στην αλλού. Επειδή η εντολή μου δεν κάνει καμιά πράξη, δεν χρησιμοποιεί τις πύλες XOR, AND και άλλες, απλώς αφήνει το δεδομένο να περάσει από μέσα του ανέπαφο. Το δεδομένο βγαίνει από την αλλού και κάθεται στο working register. Η προσωρμείωση τελείωσε. Το αποτέλεσμα μεταφέρθηκε επιτυχώς από τον έξω κόσμο μέσα στην καρδιά του επεξεργαστή. Στο επόμενο βίντεο θα πάρουμε αυτό το εργοστάσιο και θα το στήσουμε πάνω σε ένα breadboard. Θα δείτε πως ένας επεξεργαστής που κοστίζει μόλις 2 ευρώ, αν το σεβαστείς και το καταλάβεις, μπορείς να κάνεις πράγματα που το Arduino σου ούτε τα ονειρεύεται. Για να μην χάσεις το επόμενο επεισόδιο, μπες στο ekelectronics.gr και άσου το email σου. Κάτω στην περιγραφή θα βρεις χρήσιμες πληροφορίες για το βίντεο και μην ξεχάσεις να κάνεις like και κοινοποίηση, γιατί όπως λέμε η γνώση πρέπει να μοιράζεται. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια χαρά σε όλους.